Από όλα όσα ανέπτυξε μέχρι τώρα ο Άγιος Νικόλαος ο Καβάσιλας, αγαπητοί πατέρες και αγαπητοί μου αδελφοί, και αναφέραμε στις προηγούμενες ομιλίες, αποδεικνύεται ότι το μυστήριο του βαπτίσματος έχει τόση δύναμη ώστε μπορεί να οδηγήσει τον άνθρωπο σε υπεράνθρωπα κατορθώματα, τα οποία δεν θα ήταν ποτέ δυνατό να κάνει ο άνθρωπος μόνος του και με τις δικές του ανθρώπινες δυνάμεις. Αυτό γίνεται φανερό στην περίπτωση των Αγίων Μαρτύρων. Ποιος θα μπορούσε να φανταστεί ότι ένας άνθρωπος δεν τολμά απλώς να αντιπαρατεθεί με τον θάνατο, αλλά τολμά να αντιμετωπίσει και τα σκληρότερα και οδυνηρότερα βασανιστήρια, να αντιμετωπίσει ακόμη και τα άγρια θηρία. Κι όμως, χιλιάδες μάρτυρες, μικρά παιδιά, νεαρές κοπέλες, αλλά και ηλικιωμένοι, το τόλμησαν και αντιμετώπισαν με γενναιότητα και καρτερία όλα αυτά. Όχι με τη δική τους δύναμη, αλλά με τη δύναμη του Αγίου Βαπτίσματος. Θα μπορούσε βέβαια να ρωτήσει κανείς, αν το βάπτισμα δίδει αυτή τη δύναμη στους ανθρώπους, γιατί δεν έγιναν όλοι μάρτυρες? Η απάντηση στην ερώτηση αυτή είναι διτή. Η πρώτη είναι ότι δεν κλήθηκαν όλοι να μαρτυρήσουν, γι' αυτό και δεν μαρτύρησαν όλοι οι χριστιανοί. Η δεύτερη είναι ότι η δύναμη που προσφέρει το βάπτισμα στον άνθρωπο δεν τον αναγκάζει να κάνει υπεράνθρωπα κατορθώματα, πολύ περισσότερο δεν καταργεί την ελεύθερη βούλησή του. Οι Άγιοι Μάρτυρες συνεδίασαν τη δύναμη που έλαβαν με το Άγιο Βάπτισμα με την αγάπη τους στον Χριστό. Είναι φανερό, γράφει ο Άγιος Νικόλαος ο Καβάσιλας, ότι οι κόποι και οι αγώνες των μαρτύρων ήταν κόποι και αγώνες ανθρώπων που φλεγόταν από θείο έρωτα και ότι τα βέλη και η αγάπη του Χριστού τους οδήγησαν σε αυτά τα πρωτοφανή έργα. Ποια είναι όμως η αιτία της αγάπης τους? Αιτία της αγάπης είναι η γνώση, απαντά ο Ιερός Πατήρ. Η γνώση γεννά την αγάπη και αυτό είναι αδύνατο να αγαπήσει κανείς κάτι ωραίο εάν δεν γνωρίσει την ωραιότητά του. Επειδή όμως η γνώση άλλοτε είναι τέλεια και ολοκληρωμένη και άλλοτε όχι, είναι φυσικό να είναι ανάλογη και η αγάπη. Η τέλεια γνώση του ωραίου και του καλού οδηγεί στην τέλεια αγάπη για αυτά, η οποία είναι ανάλογη με την ωραιότητά τους. Αντίθετα, για ό,τι δεν γνωρίζουμε πολύ καλά, είναι και η αγάπη μας ασθενική και περιορισμένη. Γίνεται επομένως φανερό ότι το Άγιο Βάπτισμα εστάλαξε στους μάρτυρες κάποια επίγνωση και αίσθηση του Θεού. Γνώρισαν καθαρά τον ωραίον χάλι Ιησού. Είδαν με τα μάτια τους την ωραιότητά Του και γεύθηκαν το κάλος Του. Με την προσωπική τους δηλαδή εμπειρία έφτασαν στην τέλεια γνώση,
την οποία δεν θα μπορούσε να τους προσφέρει η θεωρητική διδασκαλία. Αυτό δεν θα πρέπει να μας παραξενεύει, διότι ισχύει ακόμη και για τη φυσική και την επιστημονική γνώση. Ό,τι γνωρίζουμε, το γνωρίζουμε με δύο τρόπους. Το γνωρίζουμε με την ακοή και με την άμεση εμπειρία. Στην πρώτη περίπτωση δεν έχουμε άμεση επαφή με το ίδιο το αντικείμενο, αλλά από τα λόγια των άλλων πλάθουμε στο νου μας μία εικόνα για αυτό το αντικείμενο. Δεν πλάθουμε ακριβώς την εικόνα του, αλλά γιατί δεν μπορούμε, εφόσον δεν το έχουμε δει, και ακόμη γιατί δεν είναι δυνατόν να βρούμε ανάμεσα στα πράγματα τα οποία γνωρίζουμε κάποιο όμοιο με αυτό, το οποίο χρησιμοποιώντας το ως παράδειγμα θα αρκούσε για να γνωρίσουμε και το άλλο. Αντίθετα, η εμπειρική γνώση είναι η συνάντηση με τα ίδια τα πράγματα. Σε αυτή την περίπτωση, η ίδια η μορφή ενός πράγματος, σαν ένα σχέδιο που απεικονίζει με ακρίβεια το κάλος του, αγγίζει την ψυχή μας και διεγείρει την επιθυμία μας. Στην άλλη όμως περίπτωση, επειδή δεν έχουμε την ίδια τη μορφή του πράγματος, αλλά σχηματίζουμε μια ασαφή και αμυδρά εικόνα, βασισμένη στα κοινά του σημεία με άλλα γνωστά μας αντικείμενα, η επιθυμία μας είναι ανάλογη με την πιστότητα της εικόνος. Γι' αυτό το λόγο, το τελευταίο δεν μας είναι αγαπητό όσο το άλλο, το οποίο έχουμε προσωπική εμπειρία, ούτε ασκεί επάνω μας την επίδραση που ασκεί το άλλο. Επειδή, όπως είναι διαφορετική η μορφή κάθε πράγματος και η εντύπωση που αφήνει στην ψυχή μας, το ίδιο διαφορετική είναι και η αγάπη γι' αυτό. Αν λοιπόν η αγάπη μας για τον Σωτήρα Χριστό δεν εκδηλωθεί με κάποια πράξη θαυμαστή και υπερφυσική, είναι φανερό ότι τον γνωρίσαμε μόνον από όσα ακούσαμε. Πώς όμως θα μπορούσαμε να γνωρίσουμε εξ ακοής τον Θεό, με τον οποίο τίποτε όμοιο δεν μπορεί να βρεθεί, ούτε υπάρχει κάτι κοινό ανάμεσα σε Αυτόν και τους άλλους, ούτε υπάρχει κάτι το οποίο να συγκρίνεται με Αυτόν. Ούτε και ο Θεός συγκρίνεται με τίποτε, ρωτά ο Άγιος Νικόλαος. Ή όπως θα μπορούσαμε να γνωρίσουμε το κάλος Του και να Τον αγαπήσουμε αντάξια. Σε ερωτήσεις αυτές η απάντηση προκύπτει από τη ζωή των Αγίων της Εκκλησίας μας. Εκείνους, γράφει ο Ιερός Πατήρ, στους οποίους άναψε τέτοιο πόθος, ώστε να υπερβούν την ανθρώπινη φύση και να επιθυμήσουν και να κατορθώσουν έργα ανώτερα από όσα μπορεί να διανοηθεί ο ανθρώπινος νους, τους έτρωσε ο ίδιος ο νυμφίος Χριστός. Αυτός έριξε στα μάτια τους μία ακτίνα του κάλους Του, γιατί το μέγεθος του τραύματος φανερώνει το βέλος που το προκάλεσε και ο πόθος δείχνει Αυτόν που έτρωσε την καρδιά. Σε αυτό διαφέρει καινή από την Παλαιά Διαθήκη
και σε αυτό έγκυται η υπεροχή της πρώτης, της Καινής Διαθήκης. Στην Παλαιά Διαθήκη παιδαγωγός ήταν ο Λόγος του Θεού, ενώ στην Καινή είναι παρόν ο ίδιος ο Χριστός, ο οποίος με έναν άρρητο τρόπο διαμορφώνει και διαπλάθει τις ψυχές των ανθρώπων. Γιατί δεν θα ήταν δυνατόν με νουθεσίες και διδασκαλίες και νόμους να φτάσουν οι άνθρωποι στον ποθούμενο σκοπό. Αν αυτό γινόταν με λόγια, δεν θα χρειαζόταν έργα και μάλιστα υπερφυή. Δεν θα ήταν ανάγκη να σαρκωθεί ο Θεός, να σταυρωθεί και να πεθάνει. Αυτό αποδεικνύεται και από ό,τι συνέβη στους ίδιους τους πατέρες της ευσεβίας, τους Αποστόλους. Παρόλο που είχαν ακούσει ολόκληρη τη διδασκαλία του Σωτήρος και μάλιστα από το ίδιο το στόμα, παρότι είχαν δει με τα μάτια τους τα πάντα και τις ευεργεσίες του στην ανθρώπινη φύση και όσα υπέμεινε για χάρη των ανθρώπων και την Ανάστασή του μετά τον θάνατό του, αλλά και την εις ουρανούς ανάληψή του, παρότι λοιπόν γνώρισαν όλα αυτά καλά, δεν επέδειξαν τίποτε θαυμαστό, ούτε μεγάλο, ούτε πνευματικό, ούτε ανώτερο από ό,τι στο παρελθόν έως ότου έλαβαν το βάπτισμα. Μόλις όμως βαπτίστηκαν, έλαβαν δηλαδή το Πανάγιο Πνεύμα και κατήρθε στις ψυχές τους ο Παράκλητος, τότε και οι ίδιοι έγιναν καινοί άνθρωποι, λαμβάνοντας καινή ζωή. Τότε έγιναν και για τους άλλους καθοδηγητές και άναψαν και στις δικές τους ψυχές και στις ψυχές των άλλων τον πόθο για τον Χριστό. Ενώ προηγουμένως, αν και βρισκόταν κοντά στον ήλιο και συμμετείχαν στη ζωή του και άκουαν τη διδασκαλία του, δεν αντιλαμβάνονταν ακόμη το φως του, επειδή δεν είχαν δεχθεί το πνευματικό εκείνο λουτρό, τη χάρη του Παναγίου Πνεύματος. Με αυτόν τον τρόπο, ο Θεός, αδελφοί μου, οδήγησε στην τελειότητα και όλους τους Αγίους. Όλοι οι Άγιοι γνώρισαν και αγάπησαν τον Θεό, όχι επειδή παρακινήθηκαν από λόγους, αλλά επειδή πλουτίστηκαν από τη δύναμη του βαπτίσματος, στο οποίο ο ίδιος, ο αγαπόμενος, δηλαδή ο Χριστός, πλάθει και διαμορφώνει τον άνθρωπο. Αυτός κτίζει καρδίαν καθαράν και αφαιρεί την καρδίαν την λιθίνη, διώχνοντας την αναισθησία και δίδει καρδίαν σαρκίνην, χαράσσοντας ούκαν πλαξί λιθίνες, όπως γράφει ο πρωτοκορυφαίος Απόστολος Παύλος, αλλά εν πλαξί καρδίες σαρκίνες. Όχι απλώς τον νόμο, αλλά τον ίδιο τον νομοθέτη. Ο ίδιος δηλαδή ο Χριστός χαράσει τον εαυτό του στις καρδιές των ανθρώπων. Αυτό είναι προφανές στις περιπτώσεις πολλών Αγίων, οι οποίοι ούτε με το κήρυγμα είχαν μπορέσει να μάθουν την αλήθεια της πίστεως, ούτε με τα θαύματα είχαν αισθανθεί τη δύναμη του κηρυσσομένου Χριστού, αλλά μόλις βαπτίστηκαν έγιναν αμέσως τέλειοι χριστιανοί. Σε αυτούς ανήκει ο Άγιος Πορφύριος, ο Απομίμων, ο οποίος ζούσε την εποχή κατά την οποία ο νόμος του Χριστού επικρατούσε πλέον σε όλη την οικουμένη
και το κήρυγμά του είχε φτάσει παντού και τα τροπάρια των αγώνων των μαρτύρων ήταν γνωστά παντού και μαρτυρούσαν λαμπρότερα από τη φωνή του κηρύγματος ότι ο Χριστός είναι ο αληθινός Θεός. Αυτός λοιπόν ο μακάριος, ενώ είχε ακούσει χιλιάδες λόγους για τον Χριστό και είχε δει τόσους μάρτυρες και τόσα θαύματα, παρέμενε στην πλάνη και προτιμούσε το ψεύδος από την αλήθεια. Μόλις όμως βαπτίστηκε και μάλιστα παίζοντας επί της σκηνής, γιατί ήταν ηθοποιός στο επάγγελμα, όχι μόνον έγινε αμέσως χριστιανός, αλλά και συναριθμήθηκε στους μάρτυρες. Πώς συνέβη αυτό? Ο Πορφύριος ήταν, όπως είπαμε, μήμος και ασκώντας το επάγγελμά του τόλμησε, προκειμένου να προκαλέσει το γέλιο στους θεατές του, το εξής παράτολμο. Διακομώδισε το λουτρό του βαπτίσματος και βαπτίστηκε μόνος του επί σκηνής, καταδιόμενος σε νερό και επικαλούμενος την Αγία Τριάδα. Και ενώ οι θεατές γελούσαν με την παράσταση, για τον ίδιο όσα γινόταν δεν ήταν πια αστεία και θέατρο, αλλά αληθινή γέννηση και ανάπλαση και ό,τι ακριβώς είναι το Άγιο Βάπτισμα. Βγήκε λοιπόν από το νερό με ψυχή μάρτυρος και όχι μήμου, με σώμα γενναίο, σαν να ήταν γυμνασμένο στην ασκητική ζωή και στους κόπους, με γλώσσα που προκαλούσε την οργή και όχι το γέλιο του τυράννου. Και έγινε τόσο συνετός αυτός που σε όλη του τη ζωή έπαιζε και διακομωδούσε τα πάντα και επέδειξε τέτοιο ζήλο για τον Χριστό, ώστε πέθανε υπομένοντας με χαρά πολλά βασανιστήρια για να μην προδώσει ούτε με έναν λόγο την αγάπη του για Αυτόν. Με τον ίδιο τρόπο αγάπησε και γνώρισε τον Χριστό και ο Γελάσιος. Και αυτός, όπως και ο Πορφύριος, προσήλθε στο βάπτισμα με εχθρική και πολεμική διάθεση. Μόλις όμως ο Χριστός, τον οποίο πολεμούσε, του άνοιξε τα μάτια της ψυχής και του έδειξε την ωραιότητά του, αμέσως έμεινε εκστατικός μπροστά στο κάλος του. Άλλαξε τελείως διάθεση και από πολέμιος έγινε εραστής. Πράγματι, αδελφοί μου, έκσταση ήταν εκείνος ο έρωτας, γιατί όσους κυρίευσε, τους έβγαλε από τα όρια της ανθρωπίνης φύσεως. Αυτό θέλοντας να δείξει, ο προφήτης λέγει «Εκστήσονται πολλοί επί σύ», αλλά και ο γενναίος Αρδαλίων βαπτίστηκε, προσφέροντας στους θεατές του, αντί άλλης κομικής παραστάσεως, αυτό το θέαμα. Ο Αρδαλίων ήταν γελοτοποιός και επινοούσε τέτοιες ψυχαγωγίες για όσους σύχναζαν στις παραστάσεις του. Βαπτίστηκε μιμούμενος το πάθος του Σωτήρος, όχι με σύμβολα και απεικονίσεις, αλλά έμπρακτα. Υποκρίθηκε δηλαδή την καλήν ομολογίαν και την καρτερία των μαρτύρων και κρεμάστηκε γυμνός επάνω σε ένα ξύλο από άλλους ηθοποιούς. Μόλις όμως ομολόγησε τον Χριστό και ένιωσε τα χτυπήματα, αμέσως άλλαξε. Η ψυχή του συμφώνησε με τα λόγια του
και η γνώμη του ακολουθούσε πλέον τα έργα του. Έγινε στην πραγματικότητα αυτό που υποκρινόμενος αποκαλούσε τον εαυτό του χριστιανό. Έτσι, τα χτυπήματα των ανθρώπων που έπαιζαν θέατρο και τα προσποιητικά λόγια ενός ηθοποιού είχαν ένα τόσο θαυμαστό αποτέλεσμα. Μόλις είπε ότι αγαπά τον Χριστό, αμέσως τον αγάπησε, καθώς ο έρωτας σαν φωτιά έπνευσε από το στόμα στην καρδιά του. Και ενώ στους άλλους ο αγαθός λόγος πηγαίνει από του αγαθού θησαυρού της καρδίας στο στόμα, στον Αρδαλίωνα ο θησαυρός πήγε από το στόμα στην καρδιά. Αυτή είναι η ανέκφραστη δύναμη του Χριστού. Δεν τον ευεργέτησε, δεν του χάρισε στεφάνια, δεν τον προσήλκησε έστω με υποσχέσεις, αλλά τον έκανε κοινωνό στο πάθος και στην ατίμωσή του. Και έτσι τον κατέκτησε και τον προσήλωσε στον εαυτό του, ώστε αφενός τον έκανε να πιστεύει όσα πριν από λίγο δεν ανεχόταν ούτε καν να ακούσει, και αφετέρου τον απέσπασε δια μιας από μία συνήθεια που ο πολύς χρόνος είχε παγιώσει μέσα του και μετέστρεψε τη θέλησή του στην εκ διαμέτρου αντίθετη κατάσταση, οδηγώντας τον από ό,τι χειρότερο και ποταπότερο σε ό,τι καλύτερο. Πράγματι, αδελφοί μου, δεν θα μπορούσε να υπάρξει τίποτε πιο ανόητο από ένα μήμο και τίποτε πνευματικότερο από έναν μάρτυρα. Ποια λογική υπάρχει όμως σε αυτά? Ρωτά και πάλι ο Άγιος Νικόλαος. Πώς είναι λογικό τα χτυπήματα και οι εξευτελισμοί να προκαλούν έρωτα και ο Χριστός να κατακτά και να υποτάσσει τον εχθρό του χρησιμοποιώντας τέτοια μέσα που ακόμη και έναν πιστό θα μπορούσαν να τον κάνουν να αρνηθεί τον χριστιανισμό. Και μάλιστα με αυτά που ο Αρδαλίων αποστρεφόταν, γιατί και ποιος χαίρεται να υποφέρει. Με αυτά τον έπεισε να τον αγαπήσει, ενώ τον μισούσε και τον έκανε φίλο και μαθητή του από φοβερό πολέμιο και διώκτη του. Σε αυτές τις περιπτώσεις γίνεται και πάλι φανερό ότι τίποτε δεν κατόρθωσε η διδασκαλία, αλλά όλα τα ενήργησε η δύναμη του βαπτίσματος, διότι ο Αρδαλίων και το κήρυγμα της κοινής σωτηρίας είχε ακούσει και θαύματα είχε δει, γιατί στις ημέρες του πολλοί μάρτυρες είχαν ομολογήσει με παρησία την πίστη τους. Παρέμενε όμως τυφλός και πολεμούσε το φως, μέχρις ότου βαπτίστηκε δεχόμενος τα στίγματα του Χριστού και ομολογώντας την καλήν ομολογία. Γιατί το βάπτισμα είναι μίμηση της ομολογίας του Χριστού ενώπιον του Πιλάτου και της καρτερίας που έδειξε για την ομολογία του αυτή μέχρι του Σταυρού και θανάτου. Η μίμηση όμως αυτή γίνεται είτε δια των απεικονίσεων και ιερών συμβολισμών του βαπτίσματος, είτε έμπρακτα αν με κίνδυνο της ζωής μας ομολογήσουμε την πίστη μας όταν οι καιροί το απαιτούν. Πολλά φάρμακα είχαν από παλαιά επινοηθεί για το ανθρώπινο γένος που νοσούσε, όμως μόνο ο θάνατος του Χριστού
μπόρεσε να φέρει την αληθινή ζωή και την υγεία. Γι' αυτόν τον λόγο η κοινή γέννηση, η μακαρία ζωή και η πνευματική υγεία δεν είναι τίποτε άλλο από το να πιει κανείς το φάρμακο αυτό, να ομολογήσει όσο είναι ανθρωπίνως δυνατό την ομολογία του Χριστού, να υπομείνει το πάθος του και να γίνει μέτοχος στον θάνατό του. Αυτή είναι η δύναμη του καινού νόμου, του νέου νόμου του Χριστού. Έτσι γεννιέται ο χριστιανός και με αυτόν τον τρόπο φτάνει στη θαυμαστή φιλοσοφία. Έτσι και οι πράξεις του είναι ηρωικές και η πίστη του ακλόνητη. Γιατί ούτε η πίστη του στηρίζεται σε λογικές αποδείξεις, ούτε το ήθος του ρυθμίζεται από νόμους, αλλά με τη δύναμη του Θεού δέχεται μέσα του και την πίστη και το κατά Χριστόν ήθος και δι' αυτόν διαπλάθεται σύμφωνα με τη μακαρία μορφή του Χριστού. Ούγαρ εν λόγης η Βασιλεία του Θεού, αλλά εν δυνάμει, λέγει ο Απόστολος Παύλος. Η Βασιλεία του Θεού δεν έρχεται ούτε βρίσκεται στα λόγια, αλλά έρχεται με τη δύναμη του Θεού και όσα θαυμαστά κάνει. Και αλλού πάλι γράφει ο Μέγας Απόστολος, ο λόγος του Σταυρού, τη σωζωμένης ημίν δύναμης Θεού εστίν. Ο λόγος δηλαδή του Σταυρού είναι για όσους τον πιστεύουν δύναμη Θεού. Γι' αυτό ο καινός νόμος, ο νόμος του Χριστού είναι πνευματικός, αφού τα πάντα τα ενεργεί το Άγιο Πνεύμα. Αντίθετα, ο παλαιός νόμος ήταν γραπτός, διότι περιορίστηκε στα γραπτά και στις ρίσεις. Έτσι, τα παρελθόντα ήταν σκιά και προεικόνηση, ενώ τα παρόντα είναι πραγματικότητα και αλήθεια, διότι οι λόγοι και τα γράμματα σε σχέση με την ουσία των πραγμάτων επέχουν θέση εικόνος. Όλα αυτά τα προεμήνυσε ο Θεός δια των προφητών πολλά χρόνια πριν να πραγματοποιηθούν. Διαθήκη καινή θα συνάψω μαζί σας, όχι σαν τη διαθήκη που έκαναν με τους προγόνους σας, είπε δια του προφήτου Ιερεμία. Ποια όμως είναι αυτή η διαθήκη? Αυτή είναι η διαθήκη που θα συνάψω με τους Ισραηλίτες και με τους Ιουδαίους, λέγει στη συνέχεια και εξηγεί. Θα δώσω νόμους που θα τους βάλω στο νου τους και θα τους γράψω στην καρδιά τους. Αυτή δηλαδή η διαθήκη δεν θα κηρυχθεί με λόγια, αλλά θα κηρυχθεί με τρόπο άμεσο από τον ίδιο τον νομοθέτη. Δεν θα διδάξει πλέον ο ένας τον άλλο λέγοντας γνώρισε τον Θεό, διότι θα με γνωρίσουν όλοι από τον πιο μικρό μέχρι τον πιο μεγάλο. Αυτό το νόμο γνώρισε πνευματικά και ο Δαβίδ και ανεφώνησε τον μακάριο εκείνο λόγο. Εγώ έγνωκα ότι μέγας ο Κύριος, και τονίζει το εγώ έγνωκα γιατί είχε προσωπική εμπειρία και δεν τον διδάχθηκε από άλλον. Γι' αυτό και παρακινεί και τους άλλους να γευθούν αυτό που ο ίδιος βίωσε. Γεύσαστε, λέει, και είδετε ότι Χριστός ο Κύριος, αν και ο ίδιος ανύμνησε με πολλούς και διάφορους ύμνους την αγαθότητα του Θεού, καλεί όμως και τους ακροατές του να γευθούν όσα εξυμνεί, γιατί καταλαβαίνει
πως οι λόγοι του δεν μπορούν να φανερώσουν την πραγματικότητα, αλλά δίδουν μόνο μία αμυδρά εικόνα του Θεού, τον οποίο ο ίδιος υμνεί και αξιώθηκε να γνωρίσει από προσωπική εμπειρία. Αυτή λοιπόν την εμπειρία μεταδίδει το βάπτισμα στις ψυχές των βαπτιζομένων. Αποκαλύπτει στο δημιούργημα, στον άνθρωπο, τον δημιουργό. Αποκαλύπτει στο νου του την αλήθεια, την οποία αναζητά από τη φύση του κάθε νους. Αποκαλύπτει στην επιθυμία τον μόνο επιθυμητό, τον Χριστό, ο οποίος είναι των εφετών η ακρότης. Γι' αυτό και ο πόθος είναι μεγάλος, η αγάπη ανέκφραστη, ο έρωτας υπερφυής. Γι' αυτό και τίποτε δεν λείπει από τον άνθρωπο, ο οποίος έχει προσωπική εμπειρία του Θεού και όλα είναι αρμονικά και άφθονα, ανεξάρτητα από όσα συμβαίνουν στη ζωή του και γύρω του. Ποια είναι όμως αυτά που αισθάνεται και ζει ο άνθρωπος αυτός που γνωρίζει τον Θεό? Θα μας τα περιγράψει, αδελφοί μου, στη συνέχεια του λόγου του ο Άγιος Νικόλαος ο Καβάσιλας, του οποίου να έχουμε την ευχή. Αμήν. Is